Η σειρά Total War συνεχίζεται με το νέο standalone expansion του δεύτερου μέρους που έρχεται με την ονομασία Fall of the Samurai. Βρισκόμαστε στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα και πιο συγκεκριμένα στον πόλεμο Μποσίν. Πρόκειται για μια περίοδο ραγδαίων πολιτικών και κοινωνικών μεταβολών στη χώρα, η οποία βγαίνει σχεδόν με τη βία από τον απομονωτισμό της και παράλληλα προχωρά σε μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Στόχος του παίχτη είναι να επικρατήσει πλέον η παράταξη και όχι η φατριά του, οπότε το campaign παίρνει μια πιο συνεργατική μορφή. Ακόμη, το πεδίο της μάχης έχει αλλάξει Άρδιν. Αντί για σαμουράι και υπηκό, υπάρχει τακτικό πεζικό με οπλισμό, ανάλογο με αυτό του αμερικανικού εμφυλίου, σύγχρονο ναυτικό και κυρίως πολυβόλα. Τα πλοία μπορούν να βομβαρδίσουν στόχους στον χάρτη, αλλά και να κανονιοβολήσουν σημεία στο πεδίο μιας επίγειας μάχης, αν αυτή γίνεται σε κοντινή απόσταση. Στην ξηρά, οι τυφεκιοφόροι και το υπηκό με πυροβόλα όπλα συνυπάρχουν με παραδοσιακές μονάδες με ακόντια και κατάνα, που είναι ακόμα αρκετά χρήσιμες ενάντια σε εφόδους υπηκού, αλλά και σε μάχη σώμα με σώμα. Στον τομέα της μάχης, οι αλλαγές έχουν επηρεάσει αναπόφευκτα τις διαθέσιμες στρατηγικές, που θυμίζουν πολύ αυτές τα Empire και Napoleon. Τεχνικά, υπάρχουν αρκετές βελτιώσεις, κυρίως στα πεδία των μαχών που είναι ακόμα πιο όμορφα και στον χάρτη. Η μουσική είναι το ίδιο προσεγμένη, απλά τα μοτίβα συνδυάζουν το παραδοσιακό με το σύγχρονο, κάτι που ίσως δεν αρέσει τόσο όσο οι παραδοσιακές ιαπωνικές μελωδίες του Shogun 2. Ο σεβασμός στην ιστορική ακρίβεια είναι μεγάλος, ενώ οι μάχες με σύγχρονο πλεισμό είναι ελαφρά υποδέστερες. Παρ' όλα αυτά, είναι καλύτερο και από τον Napoleon και από το Empire και αποτελεί μια αξιόλογη προσθήκη στη συλλογή όχι μόνο των φίλων της σειράς, αλλά και όλων των οπαδών των τίτλων στρατηγικής πραγματικού χρόνου. My good friend, tell me what concerns you, and together...